Το ποίημα Νικορασάτσο Πέρκαλος γράφτηκε κατά το έτος 1932 στο χωρκόν Τριβίλουρα της νήσου Κύπρου. Το ποίημα το έχει γράψει ο φορής του Αντρική για την αγαπημένη της καρδίας του πεζούναν του χωρκού Αντρουλού του Σπυρί. Το απαγγέλει ο γνωστός ηθοποιός Χίνη Καληνύχτας, γνωστός από το ρόλο του πατρός Παρθενίου Διορατικού. Στο ρόλο του σκηνοθέτη ο φορής του Μιχαήλη. Ανταναμπαίνω του χορκού, προχτές πουρνοξυφώτην. Δίκλεισα πας στην εκκλησάν και είδασε με την πρώτη. Κι είναι την πρώτη την μαθιάν που κεραδονούσε η ρίφκη. Κι είναι την πρώτη την λυπητερήν που κελέμω εσύστην. Ράγια λουρούμα νομιτσά που έκλεψε στην καρδιά μου. Είδα τον τζίρι σου προχτές και τσακρίσαν τα βλαντζά μου. Σε πολλά πικράντερη, κρόνεσαι του τσιρού σου. Μα να σε ζάσω εγώ καλά, έσαι το στο νου σου. Έτσι ωραίων, πέρκαλων, νιών που σου προξενέψαν και σου ραφάουσα μητσά, ρωτάς κι σου τον επέψαν. Αντάκωσε να προσκυνάς, Χριστόν και Παναγία. Αν πάτσε καμιά βολάν, έβρι σωτηρία.